Αρκετοί ποδοσφαιριστές μέσα στην περιοχή του Σαμουηλίδη. Το κόρνερ για την ομάδα της Αμμουδιάς. Κακοκτυπημένο. Δίνει τη δυνατότητα στον Χουρουζίδη τώρα, τον ταχύτατο Χουρουζίδη, να βγει στην αντεπίθεση για την ομάδα της Αναγέννησης. Πάνε κάνει την πάσα εκεί για τον Τσιφτελίδη. Τσιφτελίδης παίρνει πολύ όμορφα την μπάλα για τον Ζαγοριανό. Ζαγοριανός στο ύψος περιοχής. Επιχειρεί μια σέντρα για τον Μούρα. Μούρας για τον Τσιφτελίδη. Αλλά πάλι προσποιήσει από τους παίκτες της ομάδας στο δεξιά. Τσιφτελίδης στο σούτ και εντυπωσιακή επέμβαση στον Νικηφορίδη. Θα παραχωρήσει το κόρνερ. Προσπάθησε ο Άγγις ο Τσιφτελίδης να κρεμάσει τον Νικηφορίδη. Τελικά ο τερματοφύλακας της Αμμουδιάς παραχώρησε το κόρνερ. Κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί. Προσπαθεί ο Μούρας